Από την ηλικία των 40 και μετά, το σώμα αρχίζει να αλλάζει με τρόπο αισθητό. Ο μεταβολισμός επιβραδύνεται, η ανανέωση των κυττάρων μειώνεται, το δέρμα χάνει σταδιακά την ελαστικότητά του και ενοχλήσεις όπως δισκαμψία στις αρθρώσεις, πεπτικά προβλήματα ή ορμονικές ανισορροπίες εμφανίζονται όλο και συχνότερα. Πολλοί τότε στρέφονται σε κρέμες, κάψουλες ή ιατρικές θεραπείες. Ωστόσο, υπάρχει ένα πανάρχαιο φυσικό μέσο που στη σύγχρονη εποχή έχει σχεδόν ξεχαστεί, το καστορέλαιο. Η καθημερινή εφαρμογή του για 7 ημέρες μπορεί να ενεργοποιήσει εντυπωσιακές διεργασίες στο σώμα. Νούμερο 1. Το καστορέλαιο, ο υποτιμημένος πολυεργαλειακός σύμμαχος της φύσης. Το καστορέλαιο εξάγεται από τους σπόρους του φυτού ρετσινιά και περιέχει υψηλή συγκέντρωση ρικινελαϊκού οξέως, ενός λιπαρού οξέως με αντιφλεγμονώδεις, αντιβακτηριακές και αποτοξινωτικές ιδιότητες. Εδώ και αιώνες χρησιμοποιείται στην αγιουρβεδική ιατρική για τον καθαρισμό του οργανισμού, την αποσυμφόρηση του ύπατος και την υποστήριξη της λεμφικής κυκλοφορίας. Αυτό που το κάνει πραγματικά ξεχωριστό είναι ότι δρά με την ίδια ένταση τόσο εσωτερικά όσο και εξωτερικά. Νούμερο 2. Ημέρες 1 και 2 ξεκινάει η αποτοξίνωση. Ακόμη και μετά τις πρώτες 2 εφαρμογές, για παράδειγμα με απαλό μασά στη κοιλιά, στην περιοχή του ύπατος ή στις αρθρώσεις, το σώμα αρχίζει να χαλαρώνει τις συσσωρευμένες εναποθέσεις του ιστούς. Το καστορέλαιο διεισδύει βαθιά στα στρώματα του δέρματος, ενισχύει τη λεμφική κυκλοφορία και διεγείρει τη λειτουργία του ύπατος. Πολλοί αναφέρουν συχνότερη ούρηση, πιο εύκολη πέψη ή τα πρώτα σημάδια καθαρισμού του δέρματος ήδη σε αυτή τη φάση. Νούμερο 3. Ημέρες 3 και 4, το δέρμα γίνεται ορατά πιο λίο και απαλό. Το δέρμα είναι συνήθως το πρώτο σημείο όπου φαίνονται οι αλλαγές. Ξηρά σημεία, κοιλίδες ηλικίας ή λεπτές γραμμές δείχνουν πιο μαλακές και λιγότερο έντονες. Η υφή του δέρματος βελτιώνεται αισθητά. Αυτό οφείλεται στη βαθιά θρεπτική δράση του καστορέλαιου, το οποίο προάγει την παραγωγή κολαγόνου, υποστηρίζει την αναγέννηση των κατεστραμμένων κυττάρων και αποδεικνύεται συχνά πιο αποτελεσματικό από πολλά βιομηχανικά αντιγυραντικά προϊόντα. Με καθημερινή χρήση στο πρόσωπο ή στο ντεκολτέ, το δέρμα μπορεί να δείχνει πιο σφριγγυλό, πιο λίο και πιο φρέσκο. Νούμερο 4. Ημέρες 5 και 6 αρθρώσεις, μύες και πέψη ανταποκρίνονται. Πολλοί χρήστες αναφέρουν αισθητή ανακούφιση από τη δισκαμψία των αρθρώσεων ή ένα γενικό αίσθημα ελαφρότητας στο σώμα την 5η ή την 6η ημέρα. Το καστορέλαιο μπορεί να διαπεράσει το δέρμα και να φτάσει σε βαθύτερα στρώματα ιστών, μειώνοντας τη φλεγμονή και χαλαρώνοντας συμφίσεις. Είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό όταν χρησιμοποιείται ως μασάζ ή σε μορφή θερμής κομπρέσας. Παράλληλα, έχει ρυθμιστική επίδραση στο πεπτικό σύστημα. Η δυσκολιότητα μπορεί να ανακουφιστεί ήπια, χωρίς τις έντονες παρενέργειες των κλασικών καθαρτικών. Νούμερο 5. Ημέρα 7. Το σώμα επιστρέφει στην ισορροπία. Την 7η ημέρα, με τακτική χρήση, εμφανίζεται συχνά ένα εντυπωσιακό συνολικό αποτέλεσμα. Το σώμα νιώθει πιο ελαφρύ, πιο ζωτικό και πιο χαλαρό. Ο συνδυασμός αποτοξίνωσης, βελτιωμένης κυκλοφορίας, φροντίδας του δέρματος και ορμονικής υποστήριξης, καθώς το καστορέλαιο επηρεάζει και το ενδοκρινικό σύστημα, δημιουργεί μια αίσθηση αναγέννησης και εσωτερικής διάβγειας. Πολλοί πλέον δεν το βλέπουν ως απλή θεραπεία, αλλά ως καθημερινό τελετουργικό αυτοφροντίδας που ξεπερνά κατά πολύ την επιφανειακή περιποίηση. Νούμερο 3. Ημέρες 3 και 4, το δέρμα γίνεται ορατά πιο λίο και απαλό. Το δέρμα είναι συνήθως το πρώτο σημείο όπου φαίνονται οι αλλαγές. Ξηρά σημεία, κοιλίδες ηλικίας ή λεπτές γραμμές δείχνουν πιο μαλακές και λιγότερο έντονες. Η υφή του δέρματος βελτιώνεται αισθητά. Αυτό οφείλεται στη βαθιά θρεπτική δράση του καστορέλαιου, το οποίο προάγει την παραγωγή κολαγόνου, υποστηρίζει την αναγέννηση των κατεστραμμένων κυττάρων και αποδεικνύεται συχνά πιο αποτελεσματικό από πολλά βιομηχανικά αντιγυραντικά προϊόντα. Με καθημερινή χρήση στο πρόσωπο ή στο ντεκολτέ, το δέρμα μπορεί να δείχνει πιο σφριγγυλό, πιο λίο και πιο φρέσκο. Νούμερο 4. Ημέρες 5 και 6 αρθρώσεις, μύες και πέψη ανταποκρίνονται. Πολλοί χρήστες αναφέρουν αισθητή ανακούφιση από τη δισκαμψία των αρθρώσεων ή ένα γενικό αίσθημα ελαφρότητας στο σώμα την 5η ή την 6η ημέρα. Το καστορέλαιο μπορεί να διαπεράσει το δέρμα και να φτάσει σε βαθύτερα στρώματα ιστών, μειώνοντας τη φλεγμονή και χαλαρώνοντας συμφίσεις. Είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό όταν χρησιμοποιείται ως μασάζ ή σε μορφή θερμής κομπρέσας. Παράλληλα, έχει ρυθμιστική επίδραση στο πεπτικό σύστημα. Η δυσκολιότητα μπορεί να ανακουφιστεί ήπια, χωρίς τις έντονες παρενέργειες των κλασικών καθαρτικών. Νούμερο 5. Ημέρα 7. Το σώμα επιστρέφει στην ισορροπία. Την 7η ημέρα, με τακτική χρήση, εμφανίζεται συχνά ένα εντυπωσιακό συνολικό αποτέλεσμα. Το σώμα νιώθει πιο ελαφρύ, πιο ζωτικό και πιο χαλαρό. Ο συνδυασμός αποτοξίνωσης, βελτιωμένης κυκλοφορίας, φροντίδας του δέρματος και ορμονικής υποστήριξης,
Καθώς το καστορέλαιο επηρεάζει και το ενδοκρινικό σύστημα, δημιουργεί μια αίσθηση αναγέννησης και εσωτερικής διάβγειας. Πολλοί πλέον δεν το βλέπουν ως απλή θεραπεία, αλλά ως καθημερινό τελετουργικό αυτοφροντίδας που ξεπερνά κατά πολύ την επιφανειακή περιποίηση.